Εδώ στην παραλία στα Κανάρια 4 αδέρφια έφυγαν από τη ζωή μας. Ο κύριος Σέντι έφυγε στην ηλικία 40 χρονών. Βλέπουμε και τη ταφόπλακα. Ο κύριος Ενέα Ντόστη, μεγάλος άνθρωπος, πολύ μεγάλος. Δυστυχώς όμως δεν τα κατάφερε να ζήσει, τον κατέστρεψε η Σοφία. Ο κύριος Ιωάννης Φλωρόπουλος, γιος του Κωνσταντίνου Φλωρόπουλου, έφυγε στην ηλικία 16 ετών και δεν πρόλαβε να ζήσει τη ζωή του. Τον κατέστρεψε και αυτόν η Μαριλένα. Ο κύριος Γιάννης Φλωρόπουλος, ο κύριος Κωνσταντίνος έφυγε στην ηλικία των 16-15 ετών. Τον κατέστρεψε η κυρία Νίκη που τον πέρναγε 2 χρόνια. Ας δώσουμε λοιπόν λίγο σεβασμό στα αδέρφια μας που έφυγαν σε μικρή ηλικία και δεν κατάφεραν να ζήσουν τη ζωή τους. Ο παπάς φυλάει τα πτώματα. Εν τω μεταξύ τα πτώματα έχουν βρωμίσει. Ο παπάς όμως ακολουθεί τις εκκλησιαστικές ιδιότητες. Το φυλάει και στο λαιμό. Και ένα καλό δρόμο προς τον παράδεισο. Να τους ρίξουμε και το λιβάνι τώρα. Αμύτατη. Από τον Άγιο Νεκτάριο πήρε ο παπάς. Και εδώ πέρα τελειώνουμε με τη μαλακία που πέταξε η εν ζωή κυρία Νίκη.